Η αλήθεια είναι ότι ο Αριστοτέλης από μόνος του και ό,τι αφορά τις αρετές, μία προς μία, είναι μία ομιλία από μόνη της. Ο χρόνος που θα παρουσιαστεί είναι πάρα πολύ μικρός. Συνοπτικά θα αναφερθούν κάποια πράγματα με σκοπό την βελτίωσή μας όσο γίνεται στην καθημερινότητα. Εμένα μου αρκεί όποιος φύγει από εδώ να καταλάβει την αξία που έχουν οι αρετές, όχι στο σκοπό που ο Αριστοτέλης και οι πρόγονοί μας την εξέφρασαν με σκοπό τη θέωση, αλλά με σκοπό στο να είμαστε συναισθηματικά, ψυχικά, ισορροπημένοι. Την αξία της μεσότητας ως προς τη ζωή μας τελικά. Διότι ο σύγχρονος άνθρωπος πλέον καλείται να ανταποκριθεί σε μια ταχεία μεταβολή πολλαπλών συνθήκων που είναι πέρα από την φύση μας. Και ειδικά για όλους εμάς που ζούμε σε αστικά κέντρα. Οι συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί βάσει της τελευταίας έρευνας που πραγματοποίησε η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία δεν είναι πάρα πολύ εύκολες και δεν είναι και καθόλου όμορφες για τους ανθρώπους που ζουν και εργάζονται στα αστικά κέντρα κυρίως. Η έρευνα αυτή έλαβε χώρα το 2016 και η στατιστική μας πληροφορεί ότι στα αστικά κέντρα 2 φορές κατά τη διάρκεια του βίου τους, 5 στους 10 άντρες και 7 στις 10 γυναίκες έρχονται αντιμέτωποι με ψυχοσωματικές παθήσεις λόγω άγχους, κρίσεις πανικού, μελαγχολία. Η ίδια έρευνα μας ενημερώνει ότι πριν από το 1990 αυτά τα ποσοστά ήταν 60% χαμηλότερα. Ποιοι παράγοντες συντελούν για όλα αυτά? Υπάρχουν πάρα πολλοί. Συνοπτικά έχω βάλει 4 παράγοντες κλειδιά που κατά τη δική μου κρίση θεωρώ πιο σημαντικά. Σίγουρα υπάρχουν και πολύ παραπάνω. Ένας βασικός παράγοντας είναι η τεχνολογία. Τα πάντα αλλάζουν με ρυθμούς ταχύτατους, από τις οικοσυσκευές που χρησιμοποιούμε, μέχρι και το πώς πλέον αντλούμε ενημέρωση, που είναι από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Από το διαδίκτυο διάβασα πριν από 15 μέρες ότι στην Ιαπωνία ετοιμάζεται και είναι ήδη έτοιμο προς πώληση άνθρωπος ρομπότ, το οποίο έρχεται για να βελτιώσει την καθημερινότητα της σύγχρονης γυναίκας. Έτσι θα παρουσιαστεί. Ότι θα βελτιώσει την καθημερινότητα της σύγχρονης γυναίκας, θα κάνει και θα εκτελεί όλες τις οικιακές εργασίες. Αμέσως αναρωτήθηκα και αυτή η σύγχρονη γυναίκα ακριβώς τι θα κάνει. Μια νοικοκυρά τι θα κάνει. Ο άνθρωπος πλέον τι θα κάνει. Διότι ο Αριστοτέλης είναι συγκεκριμένος και μας λέει ότι τα πάντα ορίζονται έργον εν τη δυνάμει. Να έχεις δηλαδή ένα έργο να κάνεις. Μια δουλειά, μια εργασία, οτιδήποτε και να είναι αυτό. Βάσει των δυνατοτήτων σου. Έργον εν τη δυνάμει. Άλλος ένας δεύτερος σημαντικός παράγοντας είναι η μετατροπή του φυσικού περιβάλλοντος. Είναι γνωστό σε όλους μας. Το βιώνουμε καθημερινά, το ζούμε ήδη. Όλοι εμείς που ζούμε σε αστικά κέντρα είμαστε αποξενωμένοι από το φυσικό περιβάλλον. Ένας άνθρωπος από το φυσικό περιβάλλον λαμβάνει ψυχική και ενεργειακή γαλήνη. Αυτό είναι επιστημονικά αποδεδειγμένο. Τι ευτυχία λοιπόν μπορεί να νιώσει ένας σημερινός άνθρωπος κάτω από αυτές τις συνθήκες, πώς μπορεί να τη βιώσει? Ποιος έχει τη δυνατότητα πλέον να πάει στη θάλασσα και να ακούσει τον ήχο του κύματος? Και μέχρι να πάει, αν δεν τον έχουν ενοχλήσει τα αυτοκίνητα την ώρα που θα προσπαθεί να το κάνει αυτό, δεν θα έχει ταλαιπωρηθεί από την κίνηση? Αναρωτιέμαι. Πώς λοιπόν μπορεί να ζει κάποιος και να νιώθει ισορροπία εσωτερική σε ένα περιβάλλον που συνεχώς τροποποιείται, χωρίς εύκολα εμείς να μπορούμε να προσαρμοστούμε σε αυτό, γιατί πολύ απλά δεν είναι στη φύση μας όλη αυτή η προσαρμογή. Ένας τρίτος βασικός παράγων και αυτός
είναι το πολιτιστικό και πολιτισμικό περιβάλλον. Έχω βάλει αυτούς τους δύο όρους μαζί, θέλοντας να σας δώσω ένα παράδειγμα. Όταν εγώ πήγαινα στο σχολείο, στο γυμνάσιο, η τάξη μου ήταν αποτελούμενη από 25 μαθητές. Τα 20 από τα 25 παιδιά τα γνώριζα από την νηπιακή μου ηλικία και οι γονείς μας γνωρίζονταν μεταξύ τους. Αναρωτιέμαι με ποιους ανθρώπους μπορεί πλέον κανείς να επικοινωνήσει στην καθημερινότητά του, στον εργασιακό του χώρο, όταν γύρω μας υπάρχουν διαφορετικές νοοτροπίες και κουλτούρες βάσει θρησκειών, εθήμων, παραδόσεων και κυρίως γλώσσας και εθνότητας. Θα πρέπει να προσαρμοστούμε και σε αυτό. Δεν έχει περάσει, δεν έχει ολοκληρωθεί μία γενιά. Εγώ καλούμαι καθημερινά στον εργασιακό μου βίο να προσαρμοστώ και σε αυτό. Άλλος ένας τέταρτος παράγοντας είναι ο παράγοντας οικονομία. Το πώς μπορούμε όλοι μας να νιώσουμε οικονομική ασφάλεια όταν η παγκόσμια οικονομία και κυρίως η οικονομία της χώρας μας πλήττεται τα τελευταία 10 χρόνια είναι δύσκολο, είναι αξιοσημείωτο. Πώς μπορεί κανείς να συντηρήσει την οικογένειά του, να βιοποριστεί, εφόσον η οικονομική κρίση έχει αυξήσει πάρα πολύ το κόστος ζωής μας, έχει αλλάξει τα εργασιακά δεδομένα, οι νόμοι, οι εργασιακοί έχουν αλλάξει, πλέον όποιος έχει εργασία καλείται να δουλεύει 12 ώρες, στην καλύτερη περίπτωση την ημέρα, με πολύ λιγότερα χρήματα. Όποιος έχει εργασία. Γιατί όποιος δεν έχει εργασία, που είναι μεγάλο αυτό το ποσοστό, ή θα μεταναστεύσει ή θα έρθει πολύ πιο κοντά στα στοιχεία που μας έδωσε πριν η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία. Οι συνθήκες λοιπόν δεν μας βοηθούν σχεδόν σε τίποτα στο καθημερινό μας βίο. Γίνεται οτιδήποτε να μας διαταράσει σε πολυεπίπεδο βαθμό. Κάτω λοιπόν από ποιες συνθήκες μπορούμε εμείς να ζήσουμε ήρεμοι. Εφόσον όλα τα παραπάνω δεν βοηθούν στην εξέλιξή μας, εστιάζουμε όλοι μας στο κομμάτι της επιβίωσης. Μέσα μας όλοι αντιλαμβανόμαστε αυτές τις αλλαγές. Αν όχι στους εαυτούς μας, σε ανθρώπους του στενού μας οικογενειακού περιβάλλοντος, τους φίλους μας, θα έχουμε διακρίνει τις αρρώστιες της σύγχρονης εποχής που μας έδωσε η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία. Άγχος, στρες, κρίσεις πανικού, κατάθλιψη, μελαγχολία. Θα συμπλήρωνα και την αποξένωση, γιατί και για μένα αυτό σύγχρονη αρρώστια είναι. Γι' αυτό είναι αναγκαίο περισσότερο από ποτέ να στραφούμε στη βελτίωση του εαυτού μας, στην καλυτέρευσή μας με στόχο και σκοπό την ψυχική μας ισορροπία. Λεξιλογικά αυτοβελτίωση σημαίνει βελτίωση του εαυτού μας. Ο καθένας έχει διαφορετικό ορισμό για την έννοια αυτή, η οποία είναι υποκειμενική. Η αυτοβελτίωση χρειάζεται καθημερινό και διαρκή αγώνα απέναντι σε όλους και απέναντι σε όλα. Μόνο εμείς, σαν μονάδα ο καθένας, γνωρίζει τι πρέπει να αλλάξει γύρω του με σκοπό τη βελτίωση του βίου του και του εαυτού του. Βελτιώνεται ο καθένας κατά μονάς, άρα υποκειμενικά, αλλά σεβόμενοι την ελευθερία και τα δικαιώματα των άλλων και γνωρίζοντας τους συνανθρώπους μας, η βελτίωση γίνεται πιο αντικειμενική, διότι φτάνουμε στο σημείο να κάνουμε όλοι το ίδιο, ο καθένας με το δικό του τρόπο, αλλά ο στόχος είναι κοινός. Είναι η βελτίωσή μας, η βελτίωση του εαυτού μας, η εσωτερική μας ισορροπία. Εφόσον λοιπόν η έννοια της αυτοβελτίωσης είναι υποκειμενική και οι συνθήκες τραγικές, όπως αναφέραμε, οι οποίες μας σωθούν να λειτουργούμε στα άκρα, είτε στην έλλειψη είτε στην υπερβολή, πώς θα πετύχουμε την αυτοβελτίωση? Πώς μπορούμε να ζήσουμε ευτυχισμένοι άνευ ισορροπίας? Ο Αριστοτέλης, πιο επίκαιρος από ποτέ, μας απαντά.
Μεσότης γάρ δοκεί της είναι των παθών, ώστε δέει αν τον μέλλοντα κατά το ήθον ευδοκιμεί την μεσότητα των παθών εκάστου διατηρεί. Γιατί φαίνεται να είναι ένα είδους μεσότητας των παθών η αρετή. Έτσι είναι αναγκαίο για όποιον θα επενεθεί για το ηθικό χαρακτήρα του να διατηρεί τη μεσότητα σε σχέση με κάθε πάθος, μας λέει στο περί αρετών και κακιών. Η μεσότητα λοιπόν θα μας οδηγήσει στην ισορροπία των πραγμάτων, συναισθήματα, σκέψεις, καθημερινές αντιδράσεις, μια και η ίδια από μόνη της θεωρείται αρετή. Ένας άνθρωπος που διακατέχεται από μέτρο θεωρείται επιστημονικά και ψυχολογικά, στις ψυχολογικές έρευνες που έχουν γίνει, ισορροπημένος, νοητικά, πνευματικά, ψυχικά. Όποιος διακατέχεται από μέτρο. Τι λείπει λοιπόν από τον σύγχρονο άνθρωπο? Η μεσότητα. Η σημασία της φράσεως μέτρων άριστον. Μόνο σε αυτή την αναλογία η αρετή καλλιεργείται σωστά. Είναι όπως στη μαγειρική. Το κάθε υλικό στη σωστή αναλογία. Η θεωρία αυτή ονομάστηκε θεωρία της μεσότητας και αποσκοπεί να αναφέρει το μέτρο στην ψυχή του ανθρώπου. Η ψυχολογική αυτή θέση είναι η καταλληλότερη για την ενδυνάμωση του ενεργητικού μας νου. Ο νους είναι ένα διακριτό μέρος της ψυχής κατά τον Αριστοτέλη, με το οποίο σκεπτόμαστε και συλλογιζόμαστε. Από καλό νου το μέρος της ψυχής που σκέφτεται και κρίνει, μας λέει στο περί ψυχής. Η μεσότητα βοηθά λοιπόν τον άνθρωπο να βρει ευδαιμονία αλλά και σκοπό. Μια και η ευδαιμονία κατά τον Αριστοτέλη θεωρείται ψυχής ενέργεια κατά αρετή. Τι είναι όμως αρετή? Και έχει κάποιες κατηγορίες, υποκατηγορίες. Τι ακριβώς είναι αυτό για το οποίο μιλάμε? Βάσει του λεξικού των Λίμπελ Σκοτ, αρετή, ένα σύγχρονο λεξικό, αρετή είναι η ικανότητα, η τελειότητα, η υπεροχή σε κάθε τομέα με βάση το μέτρο. Πολύ ενδιαφέρον. Ο Αριστοτέλης χώρισε τις αρετές σε δύο κατηγορίες. Στις διανοητικές και στις ηθικές. Οι διανοητικές αρετές σχετίζονται με τη λογική και ανήκουν σύμφωνα με τον Αριστοτέλη στο καθαρά λογικό μέρος της ψυχής, το λόγο έχον μέρος. Παράγοντες που συμβάλλουν στη γένεση και την επαύξησή της είναι κατά κύριο λόγο η διδασκαλία, η οποία απαιτεί χρόνο και απαιτεί και εμπειρία. Η εκπαίδευση λοιπόν, η μόρφωση, η μάθηση είναι αρετή. Πρέπει να έχεις διαβάσει, να έχεις εκπαιδευτεί για να διαθέτεις τη διανοητική αρετή. Σύμφωνα με τον Αριστοτέλη, οι ηθικές αρετές ανήκουν στο επιθυμητικό μέρος της ψυχής. Αυτές περιγράφουν το χαρακτήρα του ανθρώπου. Η κατάκτησή τους οφείλεται στον εθισμό, έθος, στη συνήθεια δηλαδή. Είμαι συνηθισμένος στο να κάνω κάτι. Αυτό που λέγεται ηθική δεν είναι τίποτα άλλο από ένα σύνολο καλών συνηθιών που αποσκοπούν στην εξέλιξή μας, στην βελτίωσή μας. Οι ηθικές αρετές καλλιεργούνται με τη συνήθεια και ρυθμίζουν τις μεταξύ μας σχέσεις εν αρμονία. Μπορεί κανείς να γνωρίζει τις αρετές, αλλά για να είναι ενάρετος πρέπει να τις επαναλαμβάνει. Κανείς δεν γεννιέται με αρετές. Τις αποκτά μέσα από τη συνήθεια. Θα σας δώσω ένα παράδειγμα, γιατί αναφερθήκαμε και στις διανοητικές αρετές. Η γιαγιά μου διέθετε στο έπακρο, από όσο την θυμάμαι, την αρετή της φιλοξενίας. Ήταν ενάρετη και ήταν αμόρφωτη. Δεν είχε πάει σχολείο. Γνώριζε η γιαγιά μου από τις παραδόσεις, είχε μάθει από τη μητέρα της ότι πρέπει να είναι φιλόξενη. Διότι σαν λαός δεν είμαστε ένας λαός χθεσινός. Γνωρίζουμε από τα έθιμά μας, από τη λέξη ήθος, έθος, που σημαίνει συνήθεια μέσω των γενναιών. Διέθετε η ίδια γυναίκα την αρετή της εδούς, του σεβασμού, με την αρχαία έννοια. Σεβόταν τον συνάνθρωπό μας.
και σεβόταν και τον θείο κόσμο. Έτσι είχε μάθει από το περιβάλλον στο οποίο μεγάλωνε στο χωριό μας, έτσι είχε μάθει από τη μητέρα της να σέβεται τους συνανθρώπους της. Άρα λοιπόν καταλαβαίνουμε πόσο σημαντικά υπήρξαν τα έθιμα στις αρετές. Γιατί πλέον βλέπουμε κάποιες συνήθειες νεοελληνικές που δεν υπήρχαν. Το λεγόμενο bullying έχει δημιουργηθεί στα σχολεία μας από αμορφωσιά και από ανθρώπους άλλων νοοτροπιών και κουλτούρων που έχουν συμβάλει στα ελληνικά σχολεία. Δεν υπήρχε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα πριν από το 1990 και μας το λέει η Εθνική Στατιστική Υπηρεσία αυτό. Πολλοί με έχουν ρωτήσει αν ένας άνθρωπος μπορεί να ασκήσει όλες τις αρετές. Θα απαντήσω όπως απαντάει ο Αριστοτέλης, βάσει των κειμένων του, ανάλογα με τις δυνατότητες που έχει ο καθένας. Μπορεί ο άνθρωπος, για να νιώσει ισορροπία αρχικά, πρέπει να βρει το σκοπό του, το έργο του δηλαδή. Τι είναι αυτό που κάνεις. Ο Αριστοτέλης θα έλεγε όχι απλά τι κάνεις και πώς το κάνεις. Αυτό το ερώτημα πρέπει όλοι μας στη ζωή μας να το απαντήσουμε. Μέχρι τα 40 μας αυτό το ερώτημα πρέπει να απαντηθεί. Ψυχής ενέργεια καταρετήν, είπαμε. Άρα πρέπει να βρούμε ποιο είναι το έργο μας, ποιο είναι το έργο του ανθρώπου. Να κάνεις οτιδήποτε είναι σύμφωνα με τη φύση σου και ανάλογα με τις δυνατότητές σου. Έργων εν τη δυνάμει. Εγώ ήθελα να γίνω αστροφυσικός. Και θέλω ακόμη να γίνω αστροφυσικός. Δεν μπορώ, δεν ξέρω αστροφυσική. Άρα δεν είναι σύμφωνα στις δυνατότητές μου αυτό. Δεν μπορώ να το κάνω. Πρέπει να βρω κάτι που να μπορώ να το κάνω και να είναι η φύση μου γι' αυτό. Να είμαι καλή σε αυτό. Έτσι θα μπορέσω να ασκήσω κάποιες αρετές με ισορροπία ψυχική. Το έργο που θα κάνω θα έχει από μόνο του μία ισορροπία και εγώ θα θεωρούμε ενάρετη. Γιατί θα μπορώ αυτό που κάνω να το κάνω και σωστά. Πάμε να δούμε τις συνοπτικά, γιατί κάθε αρετή από μόνη της είναι τουλάχιστον 3 ώρες ομιλία. Συνοπτικά τις 12 βασικές αρετές κατά τον Αριστοτέλη. Και είμαι σίγουρη ότι όλοι θα αναγνωρίσουμε κομμάτια του εαυτού μας σε κάποιες από αυτές που τις έχουμε είτε στην έλλειψη είτε στην υπερβολή. Να μην ξεχνάμε ότι ο σκοπός για την ψυχική μας ισορροπία είναι η μεσότητα. Αρχίζουμε από την αρετή της Ανδρείας. Η αρετή της Ανδρείας θεωρείται γενικά η γενναιότητα. Η λέξη ανήρ, άντρα, στα αρχαία ελληνικά, διότι τότε οι άντρες πολεμούσαν και έτσι έδειχναν τη γενναιότητά τους με αυτόν τον τρόπο. Ο Ανδρείος δεν φοβάται τη μάχη. Έχει σθένος, παραμένει πιστός. Για τη σημερινή μορφή θα πούμε ότι ένας άνθρωπος που θεωρείται Ανδρείος πρέπει να είναι πιστός στο σκοπό του και να δείχνει γενναιότητα. Η έλλειψη της Ανδρείας, η δειλία. Είναι αυτός ο άνθρωπος που έχει φόβο. Ο Αντισθένης έχει πει, όποιος φοβάται τους άλλους είναι δούλος χωρίς να το καταλαβαίνει. Άρα λοιπόν η έλλειψη της Ανδρείας είναι η σκλαβιά σε οποιαδήποτε μορφή της. Η υπερβολή της Ανδρείας θεωρείται το θράσος. Είναι ο άνθρωπος ο παράτολμος, ο οποίος κινείται όχι από γενναιότητα, αλλά από αλαζονία. Ο Αριστοτέλης μας λέει ότι ο Θρασής μιμείται τον Ανδρείο, αλλά δεν είναι ο ίδιος Ανδρείος. Είναι αυτός που χωρίς σχέδιο πάει στη μάχη και θέλει να τα βάλει με όλους και με όλα, αλλά δεν έχει στρατηγική, δεν έχει κάποιο σχέδιο, άρα στο τέλος αποτυχάνει. Άρα λοιπόν η Ανδρεία στη σύγχρονη μορφή της είναι μία αρετή που μας καλεί να μένουμε πιστοί στα σχέδιά μας και προσκολλημένοι στους στόχους μας και να μην υποχωρούμε σε εμπόδια, στις λεγόμενες συνθήκες όπως είπαμε.
να μην υποχωρούμε. Η προσκόλληση αυτή να μην είναι πεισματική, αλλά να είναι αποτέλεσμα μελέτης και αποτέλεσμα οργάνωσης. Ο Δημόκριτος έλεγε, περισσότεροι γίνονται γενναίοι με την σπουδή και την άσκηση, παρά εκφύσεως. Και είναι πάρα πολύ σημαντικό. Άλλη μια σπουδαία αρετή είναι αυτή της σοφροσύνης. Σοφροσύνη θεωρείται η σύνεση, η μετριοπάθεια, η κοσμιότητα. Ο λαός μας το λέει, ακόμη και τώρα. Αυτός έχει σώαστας φρένας. Δηλώνει τον άνθρωπο που πνέεται από λογική. Η λέξη φρήν σημαίνει το μυαλό και παράγεται από τις λέξεις φως και ροή. Ο εσώφρονο άνθρωπος, τον οποίο το φως ρέει μέσα του. Οι σόφρονες άνθρωποι έχουν ένα πολύ ιδιαίτερο χαρακτηριστικό, την αυτάρκεια. Η έλλειψη της σοφροσύνης είναι η αναισθησία. Αναίσθητος είναι αυτός που δεν καταλαβαίνει, που βρίσκεται. Εφόσον η λέξη προκύπτει από το στερητικό α και τη λέξη αίσθησης, η οποία με τη σειρά της ετυμολογείται με τη λέξη αίο και θέσης, που σημαίνει αντιλαμβάνομαι τη θέση μου. Άρα ο αναίσθητος δεν αντιλαμβάνεται τη θέση του. Η αναισθησία, θα μας πει η σύγχρονη ψυχολογία, είναι μία παγίδα διότι αδρανοποιεί τον άνθρωπο και την ψυχή του κατ' επέκταση. Η υπερβολή της σοφροσύνης, η ακολασία. Δεν θα πω πολλά, θα πω μόνο ότι κατά τον Πλάτωνα, στο Φέδωνα, αναφέρει. Ακολασία ονομάζουμε την κατάσταση εκείνη που ο άνθρωπος εξουσιάζεται από τις ειδονές. Η αρετή της ελευθερίας. Ελευθερία κυριολεκτικό σημαίνει ελεύθυν όπου έρα της. Να πηγαίνει δηλαδή κανείς εκεί που επιθυμεί, μας λέει η Άννα Τζιροπούλου, στο εν τη λέξη λόγων στη σελίδα 202. Να πηγαίνει κανείς δηλαδή εκεί που επιθυμεί. Αυτό είναι ελευθερία. Η έλλειψη της ελευθερίας, η ανελευθερία. Θεωρείται κάθε μορφής δουλεία. Σημαίνει ανελευθερία, να μην είμαι ελεύθερος, είμαι δεσμευμένος από εσωτερικούς και εξωτερικούς παράγοντες, από εμπόδια. Δεν είμαι ελεύθερος να πάω εκεί που επιθυμώ. Η υπερβολή της ελευθερίας, η ασωτεία. Άσωτος είναι ο άνθρωπος, ο έκλειτος, αυτός που δεν έχει όρια, ο ασίδωτος. Ο άνθρωπος αυτός καταλήγει να είναι εχθρός της κοινωνίας τελικά. Γιατί δεν έχει μέτρο, οπότε έχει ασυδοσία. Άλλη μια σπουδαία αρετή είναι η αρετή της μεγαλοψυχίας. Μεγαλόψυχος είναι αυτός που διαθέτει μεγαλείο ψυχής. Η λέξη μέγας βγαίνει από τη λέξη μη και γη, που σημαίνει ομή εν τη γη, αλλά υπερέχον αυτής. Αυτός δηλαδή ο άνθρωπος που ξεπερνά τα γήινα δεδομένα. Αυτός είναι ο μεγαλόψυχος. Είναι αυτός, στην σύγχρονη ψυχολογία, που θεωρεί τον εαυτό του άξιο μεγάλων πραγμάτων και αυτά πράττει, τα μεγάλα και τα σπουδαία. Δεν είναι χαρακτηριστικό του μεγαλόψυχου να ανακαλεί στη μνήμη του τις πράξεις των άλλων και δε τις κακές πράξεις, αλλά μάλλον να τις παραβλέπει. Μας λέει ο Αριστοτέλης στα ηθικά νοικομάχια. Η έλλειψη της μεγαλοψυχίας, η μικροψυχία. Μικρόψυχος είναι αυτός που διαθέτει αδύνατο φρόνημα. Αυτός που θεωρεί τον εαυτό του μικρότερο όλων των πραγμάτων, γιατί δεν θεωρεί ότι είναι άξιος. Υποτιμά τον εαυτό του συνεχώς. Ο μικρόψυχος ο άνθρωπος έχει ένα κύριο χαρακτηριστικό. Είναι η έλλειψη αναποφασιστικότητας. Η υπερβολή της μεγαλοψυχίας, η ματαιοδοξία. Μάταιο σημαίνει ο κενός ο άνθρωπος. Είναι αυτός που λέει μεγάλα λόγια, κούφια λόγια, κενά λόγια. Είναι αυτός ο άνθρωπος που αξιώνει περισσότερα από όσα αξίζει.
Μία αρετή ακόμη που συνδέεται με την προηγούμενη είναι αυτή της μεγαλοπρέπειας. Η αρετή της μεγαλοψυχίας έχει να κάνει περισσότερο με τα προσωπικά μας δεδομένα. Γι' αυτό και όταν αρχίσαμε την ομιλία και τις 12 ηθικές αρετές σας είπα ότι στην έλλειψη, στην υπερβολή αλλά και στη μεσότητα να αναλογιστούμε ο καθένας μας ποιες από όλες αυτές έχουμε προσεγγίσει στη μεσότητα και πού τις έχουμε κάνει συνήθεια στην έλλειψή τους και στην υπερβολή τους. Διότι η αρετή της μεγαλοπρέπειας είναι μία αρετή που δεν μπορούμε όλοι να κατακτήσουμε εύκολα. Διότι σύμφωνα με το Λίμπερ Σκοτ, ο μεγαλοπρεπής ο άνθρωπος είναι αυτός που διαθέτει αυτή την αρετή, θα αναδειχθεί σε έναν σπουδαίο άντρα. Γιατί πάρα πολύ απλά δεν είναι μία αρετή που απευθύνεται σε προσωπικό δεδομένο και στην προσωπική μας ψυχική ισορροπία. Η αρετή της μεγαλοπρέπειας διαθέτει όραμα. Απευθύνεται στο κοινωνικό σύνολο κυρίως. Γιατί για να την κατακτήσει κανείς αυτή την αρετή πρέπει πρώτα απ' όλα να αναλαμβάνει την ευθύνη των πράξεών του, της ζωής του. Ο ίδιος έχει αποδεσμευτεί από προσωπικά βάρη και έχει ένα συγκεκριμένο όραμα και αυτό το όραμα είναι αυτός ο σκοπός. Η έλλειψη της μεγαλοπρέπειας, η μικροπρέπεια. Μικροπρεπής είναι αυτός που είναι ένας ασήμαντος άνθρωπος στις αντιλήψεις του, στις ιδέες του, στις πράξεις του. Το χαρακτηριστικό του είναι η γκρίνια. Δεν παίρνει την ευθύνη της ζωής του, φοβάται την ευθύνη και συνεχώς γκρινιάζει. Η υπερβολή της μεγαλοπρέπειας, η απειροκαλία, δηλαδή η χυδαιότητα. Ο χυδαίος άνθρωπος δημιουργεί έργο, αλλά αυτό στερείται ουσιαστικής ομορφιάς, στερείται χρησιμότητας και δεν αφήνει τίποτα πίσω του. Παραδείγματος χάρη, ο Περικλής υπήρξε ένας πολιτικός που το όνομά του μεταξύ άλλων έμεινε στην ιστορία διότι χρησιμοποίησε την αρετή της μεγαλοπρέπειας και ολοκλήρωσε ένα τεράστιο πολιτισμικό άθλο, του Παρθενώνα. Ο Ηρόστρατος, από την άλλη πλευρά, ένας Εφέσιος πολίτης, που ήθελε το όνομά του να μείνει στην ιστορία, έβαλε φωτιά στο ναό της Αρτέμιδος στην Έφεσο, ο οποίος ναός υπήρξε και ένα από τα 7 θαύματα του κόσμου. Χρησιμοποίησε την αρετή της μεγαλοπρέπειας στη χυδαία της μορφή. Ο ίδιος θανατώθηκε, έκαψε και τον ναό και έχασε και τη ζωή του και έργο δεν άφησε πίσω του. Εν αντιθέσει με τον Περικλή. Σας έδωσα αυτό το παράδειγμα για να μπορέσουμε να καταλάβουμε πόσο σπουδαία είναι αυτή η αρετή. Γιατί αφορά το σύνολο. Βέβαια, όλες οι αρετές είναι σπουδαίες. Πόσο μάλλον της πραότητας. Γιατί πράος είναι ο προείον καλός, αυτός που ηρεμεί, καταπραίνει με τις πράξεις του. Η πραότης ως έννοια είναι η ποιότητα, η απαλότητα, η κομψότητα, η ομαλότητα, η γλυκύτητα. Ως αρετή είναι η μεσότητα σε σχέση με τις εκδηλώσεις της οργής. Ο πράος διαθέτει ηρεμία και δεν παρασύρεται από το πάθος της οργής. Κύριο χαρακτηριστικό του, μπορεί και συγχωρεί, διότι απλά δεν έχει καμία διάθεση να τιμωρήσει κανέναν, δεν τον αφορά. Διακατέχεται από πραότητα. Η έλλειψη της πραότητας, η αοργησία. Αοργησία είναι η παντελής απουσία οργής. Άοργος είναι αυτός που πάντα δικαιολογεί τους ανθρώπους, ακόμη και πάρα πολύ άσχημες συμπεριφορές απέναντί του, διότι η σύγχρονη ψυχολογία μας λέει ότι αυτοί οι άνθρωποι φοβούνται οι ίδιοι να αλλάξουν. Και γενικά φοβούνται τις αλλαγές, οπότε κρύβονται πίσω από την αοργησία. Η υπερβολή της πραότητας, η οργιλότης. Η λέξη οργή προάγεται από τη συνένεση των ρημάτων
ορέγω και ογείρομαι, μας λέει η Άννα Τζιροπούλου. Και σημαίνει κυριολεκτικός, μου αρέσει να ξεσηκώνομαι. Ο οργύλος είναι αυτός που φουντώνει με το παραμικρό, που οργίζεται με το παραμικρό και είναι ένα κύριο χαρακτηριστικό ελληνικό αυτό, διότι ο θυμός αυτού του ανθρώπου έχει ένα στοιχείο εκτόνωσης. Και ο Αριστοτέλης αυτό το έχει εντοπίσει από τότε, ήταν χαρακτηριστικό πάρα πολλοί άνθρωποι την αρετή της πραότητας να την εντοπίσουν στην υπερβολή της. Συναισθηματικά, η σύγχρονη ψυχολογία μας λέει ότι αυτές οι εκρήξεις θυμού δημιουργούν κάτι σαν καρδιογράφημα στον ψυχισμό του ανθρώπου, όταν γίνονται τουλάχιστον 3 φορές την εβδομάδα. Και δεν μας κάνει καθόλου μα καθόλου καλό στην ψυχική μας ισορροπία. Η αρετή της φιλαληθείας. Η λέξη αλήθεια προκύπτει από το στερητικό α και λανθάνω. Κάνω λάθος δηλαδή. Άρα σημαίνει το σωστό, το αντίθετο του λάθους. Φιλαληθής είναι αυτός που δεν κάνει λάθος, που δεν βρίσκεται σε πλάνη. Είναι έξω από τη λύθη. Ο φίλος της αλήθειας χαίρεται την εσωτερική ισορροπία, ενώ αφυπνίζει τη συνείδησή του γρηγορότερα, διότι ο ίδιος αυτή η αρετή είναι απόλυτα συνδεδεμένη με την αρετή της ελευθερίας. Ο ίδιος νιώθει ελεύθερος. Ελευθέρου γαραντρός τα λυθή λέγει. Είναι χαρακτηριστικό ελεύθερου άντρα να λέει την αλήθεια, μας έχει πει ο Μένανδρος. Άρα βλέπουμε και το πώς η κάθε μία ηθική αρετή από μόνη της, έτσι, έχει άμεση σχέση η μία με την άλλη. Αν λάβουμε υπόψη μας και τη ρίση του Αριστοτέλη στα ηθικά νοικομάχια, η επιστήμη λοιπόν είναι ψυχικής διάθεσης αποβλέπουσα στην απόδειξη της αλήθειας. Η αρετή αυτή είναι και ένα χαρακτηριστικό επιστήμονα ή φιλόσοφο, διότι αυτοί οι άνθρωποι αναζητούν την αλήθεια. Η έλλειψη της αλήθειας είναι η άγνοια, το ψέμα. Αγνοέω σημαίνει δεν κατανοώ. Έχω έλλειψη κατανόησης. Η άγνοια στην αρχαία έννοια υποδηλώνεται σαν ηρωνία. Στην πρώτη περίπτωση δεν υπάρχει ικανότητα να βρει αυτός ο άνθρωπος την αλήθεια. Ενώ στη δεύτερη περίπτωση, στην περίπτωση του ψεύδους, αυτό που αυτοί οι άνθρωποι μακροπρόθεσμα καταφέρνουν είναι να μην γίνονται πιστευτοί πουθενά και να βάζουν τον εαυτό τους σε ένα ψυχολογικό ταξίδι πάρα πολύ άσχημο. Η υπερβολή της αλήθειας, η αλαζονία. Η λέξη προκύπτει από τη λέξη άλλη που σημαίνει περιπλάνησης. Εξού και η λέξη αλήτης που σημαίνει τον υπέρτατο βαθμό, την υπεροψία, την εξαπάτηση. Ο αλαζόν λοιπόν δεν χρησιμοποιεί την αλήθεια, όχι από άγνοια, αλλά από υπεροψία, διότι του αρέσει να λέει ψέματα, για να δείξει ο ίδιος ότι είναι κάτι άλλο από αυτό που είναι. Χρησιμοποιεί το ψέμα για υπεροχή, να υπερέχει, διότι ο εγωισμός του είναι πάρα πολύ υψηλός. Έτσι και αυτός στο τέλος παθαίνει ό,τι παθαίνει και ο άνθρωπος ο οποίος έχει την έλλειψη της αλήθειας. Δεν γίνεται πιστευτός από κανέναν. Άλλη μία αρετή είναι η αρετή της ευτραπελίας, δηλαδή της ευφυΐας. Μία λέξη που πρέπει να σας πω ότι για να το γράψω αυτό έχω μιλήσει με πάρα πολύ κόσμο για να μπορέσω να καταλάβω, γιατί ευτραπελία το μυαλό μας πάει στα ευτράπελα. Τι αρετή να είναι αυτή. Η λέξη προκύπτει από το εφ και τρέπομαι, δηλαδή τρέπω τα πράγματα εκεί που επιθυμώ. Ευτράπελος είναι ο ευφυής, ο πολυμήχανος άνθρωπος με την αρχαία έννοια.
Ο Αριστοτέλης στα ηθικά νοικομάχια μας επισημαίνει με νόημα. Όσοι όμως λέγουν αστεία με τον αρμόζοντα τρόπο, αυτοί ονομάζονται ευτράπελοι, όπερ σημαίνει εύστροφοι. Για να δούμε στην σύγχρονη ψυχολογία ότι ο άνθρωπος ο οποίος μπορεί και αυτοσαρκάζεται και έχει την αίσθηση του χιούμορ, είναι εύστροφος άνθρωπος. Η λέξη αυτή από γενιά σε γενιά έδωσε μία άλλη κατεύθυνση και γι' αυτό έχει πλέον αυτό το νόημα. Το νόημα μιας, έχουμε συνδέψει τη λέξη ευτράπελα με την γελία της μορφή ενός ανθρώπου που γελιοποιείται, που δεν τον παίρνουμε στα σοβαρά. Αυτό έγινε με το πέρασμα των αιώνων, αυτή η μετατροπή αυτής της υπέροχης έννοιας. Διότι οι άνθρωποι που εκφράζονται με έξυπνο και εύστροφο τρόπο μπορούν και ελέγχουν την ψυχική τους διάθεση και έτσι είναι ικανότεροι να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες της ζωής. Η έλλειψη της ευτραπελίας, της ευφυΐας δηλαδή, είναι η αγρικία, η έλλειψη καλλιέργειας. Αγρίκος είναι ο άνθρωπος που ζει στους αγρούς. Αυτό μας λέει τα λεξικά. Ο άγωνος άνθρωπος, αυτός που δεν καλλιεργείται. Αγρικία ως ενέργεια είναι η ακαμψία. Κύριο χαρακτηριστικό του, μένει προσκολλημένος στις αντιλήψεις του, δεν αλλάζει με τίποτα, δεν μπορούμε να έχουμε και πάρα πολλές απαιτήσεις από αυτόν τον άνθρωπο, δεν καλλιεργείται, είναι άγωνος. Η υπερβολή της ευτραπελίας, η βομολοχία. Βομολόγος είναι αυτός που λοχίζει, στείνει ενέδρα δηλαδή, δίπλα στους βωμούς, προκειμένου να τους συλλήσει μία πραγματικά ιερόσιλη πράξη στην αρχαιότητα. Δηλαδή, είναι ο αδίστακτος ο άνθρωπος που κάνει τα πάντα, οτιδήποτε, χαμερπές για να πετύχει το στόχο του. Αυτός ο άνθρωπος ονομάζεται βομολόχος. Μία αρετή που λείπει από την δική μου τη γενιά και από τη γενιά που έρχεται, γιατί το έχω διακρίνει και στο γιο μου, είναι η αρετή της εδούς, του σεβασμού. Η λέξη προκύπτει από το ρήμα έθω, που σημαίνει κοκκινίζω, δηλαδή αισθάνομαι ένα αίσθημα. Με άλλα λόγια, νιώθω σεβασμό για κάποιον, ευλάβεια. Οι αισθανόμενοι την ντροπή γίνονται ερυθροί, ενώ οι φοβούμενοι τον θάνατο γίνονται οχθροί, μας λέει ο Αριστοτέλης. Ο σεβασμός μας οπλίζει με μετριοφροσύνη. Είναι ένα σημάδι κατανόησης και αποτελεί τη βάση του ανθρώπου για πραγματική αλλαγή. Χωρίς σεβασμό κανείς δεν μπορεί να αλλάξει. Τίποτα και κανέναν. Η έλλειψη του σεβασμού, η κατάπληξη. Καταπλήσω σημαίνει καταρρίπτω, χτυπώντας, τρομοκρατώ. Καταλαμβάνομαι από φόβο δηλαδή. Τρομοκρατούμε εύκολα. Οι φοβίες όταν ενεργοποιούνται συνεχώς και συνεχώς μας γεμίζουν ητοπάθεια και αρνητισμό. Και έτσι οι άνθρωποι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Γιατί είμαστε φοβισμένοι. Έχουμε φόβο μέσα μας. Γιατί κοντά στην οδό υπάρχει ο σεβασμός. Ενώ κοντά στο φόβο υπάρχει το μίσος. Μας λέει ο Πυθαγόρας στο Στοβαίο Ανθολόγιο. Η υπερβολή της εδούς, η αναισχυντία, είναι η ανέδεια, η αμάθεια, η ευθάδεια. Μας τυφλώνει και δεν μπορούμε να δούμε τα λάθη μας γιατί είμαστε ανεδείς. Ανέδεια, η μεγαλύτερη αρρώστια του ανθρώπου, μας λέει στη Μύδια ο Ευρυπίδης. Χαρακτηριστικό ενός τέτοιου ανθρώπου είναι ότι εκτός από ανεδείς, κατά 95% είναι αχάριστος.
η αρετή της νεμέσεως. Νέμο σημαίνει μοιράζω, διανέμω. Από τη ρίζα αυτών των λέξεων προκύπτει και η λέξη νέμεσης. Και προκύπτει και η λέξη νόμοι, που διανεμήθηκαν στους ανθρώπους από τους θεούς. Η νέμεσης λοιπόν είναι η ικανότητα του ανθρώπου να μπορεί να διανέμει, να μοιράζεται δηλαδή και να μοιράζει αρμοδιότητες ορθά και να τις χρησιμοποιεί κατάλληλα την κάθε μία για μία σωστή συνεργασία, θα πούμε, για όλους εμάς τους σύγχρονους Έλληνες. Η έλλειψη της νεμέσεως, η επιχερεκακία. Επιχερεκακία είναι η χαρά που νιώθουμε για τα άσχημα που συμβαίνουν στον άλλον. Ο Δημοσθένης έλεγε, πολλές φορές του ερχόταν να ευχηθεί να εξοντωθούν οι κακοί, αλλά φοβόταν μήπως από την ευχή του ερημωθεί πέρα ως πέρα η πόλη των Αθηνών. Η υπερβολή της νεμέσεως είναι ο φθόνος. Φθόνος θεωρείται η λύπη για τη χαρά του άλλου. Εδώ η ελληνική γλώσσα προειδοποιεί. Προσοχή, ο αισθανόμενος φθόνων φθήνει φθήρεται, μας έλεγε η δασκάλα μας. Η Άννα Ιτζηροπούλου. Άρα ο φθόνος προκαλεί μαράζωμα. Ο Νικόστρατος στο έργο του περί γάμου αναφέρει φθόνος εστί κάκιστος, τι κιγάρ όματα και καρδίν. Ο φθόνος είναι ένα από τα μεγαλύτερα κακά, διότι μικραίνει τα μάτια και την καρδιά. Μία από τις πιο σπουδαίες αρετές είναι η αρετή της δικαιοσύνης. Δικαιοσύνη είναι η ορθοκρισία, η αμεροληψία. Προκύπτει από το ρήμα δείκνυνε, που σημαίνει υποδεικνύω το ορθόν. Κατά τον Αριστοτέλη, η αρετή της δικαιοσύνης είναι η πιο μεγίστη αρετή όλων. Άριστος είναι ο ασκών την αρετή, όχι χάριν και προς το συμφέρον του εαυτού του, αλλά προς το συμφέρον των άλλων, διότι το να πράττει κανείς τούτο είναι έργο βαρύ, έργο δύσκολο, μας λέει στα ηθικά νοικομάχια. Η έλλειψη και η υπερβολή της, η ζημία και το κέρδος αντίστοιχα. Η λέξη ζημία στα αρχαία σημαίνει βλάβη, απώλεια, επιβολή ποινής, ζήν και μείωση. Ενέργειες λοιπόν που προκαλούν βλάβη στους ανθρώπους. Από την άλλη το κέρδος στα αρχαία σημαίνει απάτη, πανουργία, γενικά ωφελημισμός θα μπορούσαμε να πούμε. Προέρχεται από τη λέξη κέρδιστος που είναι ο πανούργος, αυτός που επιθυμεί να εξαπατά τους ανθρώπους. Οι λέξεις κέρδος και ζημία δεν έχουν τη σημερινή έννοια, αλλά την κυριολεκτική τους έννοια. Όταν κάποιος αδικεί, ουσιαστικά αφαιρεί κάτι από κάποιον άλλον άνθρωπο. Η λέξη κέρδος στην αρχαία Ελλάδα είχε αρνητική σημασία. Κάτι που δυστυχώς δεν ισχύει για όλους εμάς. Τελευταία από τις 12 ηθικές αρετές του Αριστοτέλη, την οποία σας την αφιερώνω κιόλας, είναι η αρετή της φιλίας. Όταν ο Αριστοτέλης ρωτήθηκε τι εστί φίλος, απάντησε «Μία ψυχή, δύο σώμασιν ενίκουσα». Μία ψυχή δηλαδή σε δύο σώματα κατοικεί. Αυτό είναι φίλος. Φίλος προκύπτει από το ρήμα φιλέο, που είναι συνθετικό των λέξεων φως και ήλαιο, που σημαίνει τυλίγω. Φιλέο, τυλίγω με φως. Φιλία είναι η σχέση που περιβάλλεται από φως και από αγάπη.
Η αληθινή φιλία δεν είναι μία θεωρητική έννοια, αλλά αρετή. Καθώς η αληθινή φιλία υπάρχει μόνο, αποκλειστικά και μόνο στη συναναστροφή και όχι στην σκέψη. Πρέπει ενεργά δηλαδή να εκδηλώνεται. Η φιλία, κατά τον Αριστοτέλη, δημιουργείται όπου υπάρχει ισότητα. Και όχι μόνο κατά τον Αριστοτέλη, αλλά για τους περισσότερους προγόνους μας. Η έλλειψη της φιλίας είναι η έχθρα, η απέχθεια. Επέχθεια είναι το μίσος, η εχθρότητα. Είναι ο άνθρωπος που δεν μπορεί να έχει φίλους, διότι ο ίδιος δεν μπορεί να μοιραστεί. Δεν έχει την ικανότητα να πάρει τον συνάνθρωπό του και να τον πλησιώσει με φως. Δεν μπορεί. Γιατί μονίμως έχει μια αμυντική στάση. Η υπερβολή της φιλίας, η κολακία. Η λέξη μιλά από μόνη της. Το μόνο που μπορώ να σας επισημάνω είναι ότι κύριο χαρακτηριστικό του κόλακα είναι η εναλλαγή των διαθέσεών του. Διότι ούτε αυτός μπορεί να έχει έναν φίλο πραγματικό. Εναλλάζει συνεχώς τους ανθρώπους γύρω του. Ένα μήνα θα τον δεις με έναν φίλο, τον άλλο μήνα θα τον δεις να έχει έναν άλλον φίλο, τον άλλον κάποιον άλλον φίλο. Φίλο πραγματικό ο κόλακας δεν έχει. Και αυτή είναι η ποινή του. Διότι κινείται πάντα αυτός ο άνθρωπος με βάση το προσωπικό του συμφέρον. Και όχι με ανιδιοτέλεια. Ο Αριστοτέλης τα ηθικά νοικομάχια για άλλη μία φορά μας προειδοποιεί. Οι κακοί άνθρωποι είναι γεμάτοι από την τάση προς μεταβολή των διαθέσεών τους. Και αυτό είναι χαρακτηριστικό ενός κόλακα. Έχει πάρα πολύ μεγάλη εναλλαγή των διαθέσεών τους και των αντιδράσεών του. Αυτοί οι άνθρωποι. Οπότε προσοχή, δεν τα λέω εγώ, Αριστοτέλης. Η αρετή λοιπόν, όπως καταλάβαμε, είναι ένας συνδυασμός ικανοτήτων και περικλεί καθαρότητα, σεβασμό, περικλεί ευπρέπεια. Όλες οι αρετές διέπονται από τη μεσότητα. Ο Αριστοτέλης με την αναγωγική του σκέψη τις διαχώρισε σε 12 ηθικές αρετές που ο άνθρωπος πρέπει να καλλιεργήσει με σκοπό τη θέωση, μας λέει ο Αριστοτέλης. Για τον σύγχρονο άνθρωπο, οι πρόγονοί μας, μέσα σε αυτούς και ο Αριστοτέλης, είναι πιο επίκαιρος από ποτέ. Η βελτίωση του εαυτού μας άγεται στη μεσότητα, μας λέει η σύγχρονη επιστήμη. Στη μεσότητα των συναισθημάτων μας, των αντιδράσεών μας, των καθημερινών μας πράξεων, των λόγων μας. Άρα, καθημερινά, πριν προβούμε σε σκέψεις, πριν προβούμε σε αντιδράσεις, ας αναλογιστούμε τη μεσότητα και το μέτρο αυτό. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ.